Καλησπέρα και εσείς, καλώς ήρθατε στις περιπέτειές μου. Σήμερα το θέμα είναι ταξί και λεωφορεία. Χρησιμοποιείτε ταξί? Πάρα ωραία. Λοιπόν, τα πράγματα έχουν αλλάξει στα ταξί και εσείς. Παλιότερα σήκωνες το χέρι σου, το ταξί σταμάτα και έμπαινες μέσα, έλεγες τον προορισμό σου, έφευγες. Τώρα είναι τελείως διαφορετικά. Τώρα σηκώνεις το χέρι σου, ο τύπος περνάει, κατεβάζει το παράθυρο με 80 χιλιόμετρα την ώρα μπροστά σου. Εσύ πρέπει να φωνάξεις τον προορισμό σου. Δηλαδή, αν βολεύει, τι θα γίνει? Παγιάτη, έλα, όπα, πάμε! Φτάνεις. Ευχαριστώ που με πήρατε. Εδώ στη γωνία με αφήνετε. Εντάξει, δεν ξέρω αν σας έχει τύχει αυτό, να μπείτε σε ταξί και ο τύπος, ο ταξιτζής, να συνεχίσει τη συζήτηση από εκεί που την είχε αφήσει με τον προηγούμενο πελάτη. Μπαίνω μέσα, του λέω καλησπέρα. Και γυρνάει μου λέει: όπως σε βλέπω και με βλέπεις, φιλαράκι. Πάνω σε ποιο θέμα? Αυτό που σου λέω. Καλά, εντάξει, συγγνώμη. Το θέμα με το λεωφορείο είναι τελείως διαφορετικά. Στο λεωφορείο υπάρχουν δύο διαφορετικές ομάδες, η μέσα και η έξω. Τελείως διαφορετικές ομάδες. Όταν είσαι έξω και περιμένεις το λεωφορείο και ανοίγουν οι πόρτες και τους βλέπεις όλους μέσα έτσι. Και λες: δεν υπάρχει περίπτωση, θα μπω. Αργήσεις, πρόχνεις, γατζουνάς, φτώνεις, βρίσκεις ένα τετραγωνικό καταστό, κάθεσαι έτσι. Σαν τον Gollum από τα Lord of the Rings. Ah, my precious. 2 λεπτά μετά, όταν σταματάει το λεωφορείο στην επόμενη στάση, τώρα είσαι από τους μέσα, ανοίγει η πόρτα, βλέπεις κάποιον έξω, λες: καλά. Δεν βλέπετε, δεν χωράει. Δεν μπορεί να περιμένει 2 λεπτά για το επόμενο λεωφορείο. Εντάξει, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Οι οδηγοί λεωφορείων είναι τα πιο κατατονικά πλάσματα στον πλανήτη. Είναι σαν χελώνα που έχει καπνίσει μαριχουάνα. Είναι εκεί, οδηγούν έτσι. Ας δεις, πάει αυτό στο Σύνταγμα. Το μόνο που τους ενθουσιάζει είναι όταν διασταυρώνονται με άλλο οδηγό λεωφορείου. Εκεί γίνεται χαμός. Ο Κώστας είναι αυτός, ρε! Κώστα, εσύ είσαι! Κώστα! Κώστα! Λοιπόν, το άλλο καταπληκτικό με τα λεωφορεία είναι ότι παίρνουμε απίστευτες στάσεις με το σώμα μας επειδή συμπιεζόμαστε με άλλο κόσμο. Και είναι κόσμος που δεν το ξέρουμε, έτσι. Δηλαδή, έχει τύχει να είναι μια κοπέλα εδώ και εγώ να είμαι εδώ. Δηλαδή, αν φρενάρει, τη γάμισα. Ναι, είναι απίστευτο όμως, γιατί εγώ είμαι πάρα πολύ κοντός και συνεχώς βρίσκομαι κάπως εδώ στη μασχάλη κάποιου. Δεν μπορείς να σπάσεις τον πάγο εδώ πέρα με τίποτα. Γεια. Καλή φάση. Ευχαριστώ που φόρεσες αποσμητικό. Το χειρότερο είναι όταν συμπιέζεσαι πάρα πολύ και βρίσκεσαι με κάποιον εδώ. Μάτι. Για 40 λεπτά. Και αυτή είναι πάντα μια random γιαγιά. Μετά από τα πρώτα 10 λεπτά βλέπεις ψυχή. Βλέπεις τα πάντα. Χούντα. Εμφύλιο. Μικρασιατική καταστροφή. Ευχαριστώ πολύ, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν...